Θέλω να δείτε ένα βίντεο από τη Μυτιλήνη. Όταν ο άνθρωπος αυτός που παίρνει το επίδομα της πρόνοιας σου λέει μου το υποσχεθήκατε ότι θα μου το δώσετε και δεν μου το έχετε δώσει. Και εισβάλλει στην κυριολεξία μέσα στο γραφείο του Δημάρχου, του κυρίου Βουνάτσου. Να δούμε αυτό το βίντεο και ο πρώτος σχολιασμός από τον καθηγητή. Τον καθηγητή πολιτικής επιστήμης, τον κύριο Κοντογιώργη. Είναι ένα βίντεο, Γιώργο, κυρίες και κύριοι, ενός ανθρώπου που είναι σε απόγνωση, διότι περιμένει πάνω από 2 μήνες το προνοιακό του επίδομα που είναι για το δίμηνο 623 ευρώ. Και αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Μια ολόκληρη κυβέρνηση όμως, μόλις κουνήσαν την ουρά τους 30, 40, 50, 100, 200 υπάλληλοι της Βουλής, το πήρε αμέσως πίσω και αναγκάστηκε να βγει ο Σαμαράς και να πει παίρνω απόφαση όλοι το ίδιο. Εδώ υπάρχει θέμα. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν τι θα κάνει? Πάμε να το δείτε. Δημήτρη, κάτσε παρακαλώ, έχουμε δουλειά τώρα. Και εγώ έχω δουλειά. Βασίλη, κάτσε παρακαλώ. Εμένα χειροπέδες με βάλα. Σε παρακαλώ, κάτσε εκεί, θα τελειώσουμε εμείς. Άμα τελειώσουμε εμείς μέσα, σε παρακαλώ, κάτσε εκεί. Περίμενε. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, γνωριζόμαστε σε χρόνια. Ξέρω, με ξέρεις. Μπράβο, μην τα κάνω γυσμαδιάν. Με βάλα χειροπέδες τώρα να δεις αν το Εσύ θα το κάνουμε γυσμαδιάν. Κάτσε κάτω εκεί σου λέω. Λοιπόν, τα λεφτά μου θέλω. Κάτσε εκεί, έχουμε δουλειά τώρα. Μέσα από το ταχυδρομείο δεν είναι τα λεφτά μου. Σε παρακαλώ, Βασίλη, σε παρακαλώ. Τα λεφτά μου. Ρε Βασίλη, κάτσε σε παρακαλώ, έξω μαζί θα μπούμε μέσα. Μαζί θα μπούμε μέσα. Τα φέρνει τα λεφτά μου. Τα λεφτά μου να μου δώσουνε. Όχι να στέλνει αστυνομίες. Κάτσε έξω. Να με βάζει χειροπέδες. Και να με αφήνουν από τα τμήματα. Τα δικαιούμαι, τα χαρτιά μου τα έχω εδώ. Παρακαλώ, έξω ρε, εσύ, σε παρακαλώ. Όχι, Μιχάλη, όχι. Όχι, αγανάκτησα πια, πεινάω. Πεινάω, κρυώνω, πεινάω. Δεν έχει κανένα. Θέλω τα λεφτά με αυτό στο κουμάτο. Να είναι 40 άτομα πεινάνε κάτω, γι' αυτό ήρθαμε να τα χτυπήσουμε κάποια πράγματα. Γιατί δεν δίνει ο κύριος τα λεφτά από την πρόνοια, τα στείλανε στη Μασία. Γιατί δεν τα στέλνει στο ταχυδρομείο Σολτά. Από εκεί πάω Σολτά, μάλλον φέρνουν τα 100. Άλλη στιγμή θα κουβεντιάζει, Βασίλη, σε παρακαλώ. Κάτσε, έχουμε δουλειά όμως τώρα. Μην μου κάνεις σήμερα το Σε παρακαλώ, κάτσε έξω, γνωριζόμαστε σου λέω. Κάτσε έξω. Χρόνια γνωριζόμαστε. Τέλειωσε. Όχι, εγώ θα έχω τα λεφτά. Μιλάει ο Βασίλης, το εγώ πεινάω. Μιλάει ο Βασίλης, σου μιλάει κανένας. Εγώ θα έχω τα λεφτά μου. Εδώ είναι κλείσει στα τμήματα τώρα μέσα με χειροπέδες. Να πάρω τηλέφωνο στο τέτοιο, δεν ξέρω που θα πάω. Στο ΙΤΑ να πάρω τα λεφτά μου. Εγώ δεν πάρω τα λεφτά μου σήμερα. Έχει 100 άτομα και περιμένουν, έχουμε δουλειά να κάνουμε. Δεν είπε κανένας όχι σε σένα. Περίμενα. Όχι, μου είπανε μέσα. Συγγνώμη. Όχι, μου είπανε μέσα στο ΙΤΑ και μου φέρνουν 3 μασκοφόρους με κράνη, με χειροπέδες με βάλανε μπρος. Και ο ένας με κρατούσε μια χειροπέδα και με πήγαν στο τμήματά μου για 2 ώρες. Αφού με πιστεύεις έτσι, δεν έχω μια σχέση με τον Βασίλη. Άμα σου λέει ο Δήμαρχος ότι ρε Βασίλη, δεν ήρθαν τα χρήματα από την Αθήνα, γιατί δεν με πιστεύεις? Ας σας πω αμέσως. Γιατί η πρόνοια λέει τα στείλαμε. Ένα χαρτί ήρθε. Ήρθε ένα χαρτί και θα σας στείλουμε τα χρήματα. Από το χαρτί του χαρτί του ειδοποιητήριου μέχρι να έρθει εκεί παγάς, υπάρχει μια απόσταση. Δεν ήρθε ακόμα. Και εγώ τι να φάω, τι να αυτό λέω. Να σου δώσω 5-10 ευρώ. Να σου δώσω. Δεν έχω παραπάνω την στιγμή. Να σκουδήσεις να πας στην ευχή του Θεού, περιμένεις μέχρι την Παρασκευή να τσιρθούν. Αυτό να σου δώσω. Πρέπει να πάρω τηλέφωνο να μάθω αν είναι η παράδοση. Πάντα τηλέφωνο.